Φαντάσου μια ζωή που δεν θα μπορείς να γελάσεις με την καρδιά σου. Ο καθένας μας στη ζωή έχει από μια πρόκληση, αλλά η συγκεκριμένη δημιουργός έχει μια από τις πιο δύσκολες. Αυτή είναι η Ginger Bab και έχει κατάπλεξη. Όταν γελάει, το σώμα της την προδίδει. Δεν είναι ότι γελάει πολύ, είναι μια απώλεια μυϊκού ελέγχου σε έντονα συναισθήματα. Γέλιο, θυμό, έκπληξη. Εκείνη βέβαια δεν σταματάει ούτε να γελάει, ούτε να δημιουργεί. Αλήθεια, πόση δύναμη χρειάζεται για να γυρίσεις content όταν το κάθε γέλιο σου μπορεί να σε ρίξει κάτω. Η Ginger Bab λοιπόν, αντί να κρύψει το κατάπλεξη, το δείχνει στην κάμερα, το μοιράζεται, το ξορκίζει και μέσα από τα βίντεο της έχει βρει κοινότητα, σκοπό, αποδοχή. Μάλιστα στο Flexed Podcast δήλωσε το εξής. Συνειδητοποίησα ότι όταν μοιράζομαι τις χειρότερες στιγμές μου, συνδέομαι πιο βαθιά συναισθηματικά με τους ανθρώπους. Δεν είναι απλώς μια ιστορία, είναι μια κοινότητα. Αυτές τις στιγμές σκέφτομαι αν εκείνη μπορεί και μοιράζεται αυτό το θέμα. Εσύ ντρέπεσαι να μιλήσεις στην κάμερα χωρίς κανέναν απολύτως λόγο, αλήθεια. Η πρόκλησή σου μπορεί να γίνει η υπεροχή σου και να το κάνεις προσωπικό, αυθεντικό, οικείο. Αυτό ανακαλύπτουμε παρέα και στις συμβουλευτικές μου. Το πλεονέκτημά σου ή το μειονέκτημά σου. Ή αυτό που θεωρείς εσύ μειονέκτημά σου, το οποίο όμως μπορεί να γίνει πλεονέκτημα. Η δύναμή μας βρίσκεται στο πώς αντιμετωπίσουμε την απρόβλεπτη καθημερινότητα. Και η Ginger Bab το κάνει με αρκετό χαμόγελο, όσο μπορεί. Το μειονέκτημά μας μπορεί να γίνει το δυνατότερό μας story. Κάτι τελευταίο που είπε η ίδια. Αρνούμαι να ζω με φόβο για το ίδιο μου το χαμόγελο. Και αυτό που λέω εγώ είναι ότι αρνούμαι να σε βλέπω να ζεις με το φόβο της προβολής στην κάμερα. Με τον φόβο της αυθεντικότητας. Με τον φόβο της αλήθειας του εαυτού σου. You do you.